Για μία ακόμα φορά, οι υγειονομικοί στα δημόσια νοσοκομεία βγαίνουν στον δρόμο για να διεκδικήσουν συνθήκες ενίσχυσης του Εθνικού Συστήματος Υγείας, να διεκδικήσουν μόνιμες προσλήψεις προσωπικού, να διεκδικήσουν την μονιμοποίηση των συμβασιούχων συναδέλφων, οι οποίοι όλα αυτά τα χρόνια της πανδημίας έχουν βάλει πλάτη και έχουν σώσει ανθρώπινες ζωές, να διεκδικήσουν να μην περικοπούν οι προϋπολογισμοί για τα δημόσια νοσοκομεία, να διεκδικήσουν να ανοίξουν τα νοσοκομεία τα οποία έχουν κλείσει όλα τα προηγούμενα χρόνια με τις πολιτικές και των προηγούμενων κυβερνήσεων και δεν ξανάνοιξαν ποτέ, στερώντας δεκάδες κλίνες από την ανάγκη που έχουν οι ασθενείς, και να δηλώσουν ότι είναι καθολικά αντίθετη στο νέο νομοσχέδιο που περιγράφεται το νέο ΕΣΥ, το οποίο βάζει πολύ πιο έντονα το κομμάτι της εμπορευματικής λειτουργίας των δημόσιων νοσοκομείων, τη λειτουργία τους δηλαδή ως επιχειρήσεις, όπου ο ασθενής θα αποτελεί εμπόρευμα και οι υπηρεσίες υγείας θα αποτελούν κόστος. Η πανδημία ανέδειξε ακόμα μία φορά ότι το Εθνικό Σύστημα Υγείας πραγματικά είναι αυτός ο πυλώνας ο οποίος υπερασπίζεται την ανθρώπινη ζωή χωρίς κανένα αντάλλαγμα, χωρίς να βάζουμε στο ζύγι της αγοράς τις ανθρώπινες ζωές. Και αυτό που διεκδικούμε ακόμα μία φορά είναι η απόσυρση του νομοσχεδίου για το νέο ΕΣΥ, καθολικές προσλήψεις στα δημόσια νοσοκομεία, να καλυφθούν όλες οι κενές οργανικές θέσεις, να μονιμοποιηθούν οι συνάδελφοι συμβασιούχοι και να πάρθει πίσω το μέτρο της αναστολής για τους συναδέλφους οι οποίοι παραμένουν εκτός εργασίας το τελευταίο διάστημα, και να ενισχυθούν στο σύνολό τους τα δημόσια νοσοκομεία.